City Travel με τον Δημήτρη Μανιάτη. 3 ώρες με το ταχύπλο Speedrunner 2 από τον Πειραιά και βρίσκεστε στη Σύφνο. Αριστοκρατική, διακριτική, χωρίς εξάρσεις, με μια υπόγεια δύναμη σας καλωσορίζει και κάπου από εδώ ξεκινάτε τη δική σας περιήγηση. Σταθμός πρώτος, το κάστρο, ο μεσαιωνικός οικισμός με τις λότζες, τις στοές με τους θόλους και τα στριμωγμένα σπίτια. Είναι η παλιά πρωτεύουσα, η πρωτεύουσα μάλλον της αρχαίας, της μεσαιωνικής και της νεότερης περίοδου της Σύφνου και αξίζει το περπάτημά σας. Σταθμός δεύτερος, Μονή Χρυσοπηγής. Η εκπληκτική εικόνα με το μοναστήρι πάνω στο βράχο έχει τη δική της ιστορία και τους δικούς της θρύλους. Ο βράχος χωρίστηκε στα δυο κάποια στιγμή όταν πειρατές κυνήγησαν διάφορα γυναικόπαιδα, ο βράχος αποσπάστηκε από τη στεριά και η Παναγιά έκανε το θαύμα της. Η μονή χτίστηκε το 1650, ενώ η θαυματουργή εικόνα της βρέθηκε από ψαράδες ενώ έπλεε στη θάλασσα. Σταθμός 3. Τα Σεράλια. Τα άσπρα σπιτάκια φτάνουν μέχρι το νερό και το σημαντικό λιμάνι της Φραγκοκρατίας λέγεται έτσι από το Σαράι, που σημαίνει παλάτι στα τουρκικά και μάλλον οφείλεται στα μεγαλοπρεπή κτίσματα που υπήρχαν στα χρόνια της Τουρκοκρατίας. Σταθμός 4. Αρτεμόνας. Σταθμός 5. Απολωνία. Ο καταπληκτικός οικισμός που σήμερα είναι η πρωτεύουσα της Σύφνου χτίστηκε το 1833 σε 3 λόφους. Θα περπατήσετε στο ξακουστό στενό, όπου υπάρχουν μπαράκια, ξοκλήσια, ταβέρνες και μπορείτε να κάτσετε στο παλιό καφενείο του Δρακάκη. Μερικές εκκλησίες εδώ που αξίζει να δείτε και για τις παλιές τοιχογραφίες τους και για την αρχιτεκτονική δομή τους είναι ο Άγιος Θανάσης, Ταξιάρχες, ο Άγιος Σώζοντας, ο Σταυρός και άλλες. Στη Σύφνο θα κολυμπήσετε στον Πλατή Γυαλό, στη Χερόνησο, στη Χρυσοπηγή, στα ξακουστά βράχια της δηλαδή, αλλά και στην Αγία Μαρίνα, στις Καμάρες. Ενώ αξίζει να θυμάστε πως μπορείτε να μείνετε σε 2 από τα καλύτερα ξενοδοχεία όλου του Αιγαίου.